Ποιος παλαβώσουν τέτοια ώρα? Ανοίξτε παρακαλώ, κύριε Θανάση. Ποιος είσαι? Είμαι εγώ ο Γιώργος, ο Σεφερτζής. Και τι θέλεις? Είναι εδώ ο Μπαρμπαστέρνιος, ο Αζεστάς. Και τι τον θέλεις? Ευτυχώς ο Γεώργιος Σεφερτζής, πρώην ναυτικός και νυν γεωργοκτηματίας, είχε ζεύγος παλαιών υποδημάτων υψηλών άνω του γόνατος. Δια να φάγω συνιζώντες τους καρπούς αυτής και λευκών σάβανων δια τους νεκρούς, δια να είναι βαθύτερον υπό την γην τεθαμένη. Να παίζεις, να χαίρεσαι. Θα σκάβω κι εγώ μια όμορφη κοκόνα, αλυμένη με ταυγό, που να είναι πλασένια. Θα σφέρει κοινωνάς άλλη μια μεγάλη κοκόνα, λαμπένια και στραφτένια, με τα κεντίδια, με τα πουλάκια, με τα ειδονάκια, που να μην την έχει κανένα παιδί. Αχ, πού σε πονεί, Λευθεράκι μου, πού σε πονεί.